Σε αυτή την πρόταση θα δούμε τι σχέση έχουν οι πιθανότητες δύο συμπληρωματικών μεταξύ τους ενδεχομένων. Έστω α1 ενδεχόμενο και α τόνος το συμπληρωματικό του. Αυτά είναι δύο ενδεχόμενα συμπληρωματικά μεταξύ τους, θα λέγαμε. Αφού το ένα είναι συμπλήρωμα του άλλου, το α τόνος είναι το συμπλήρωμα του α και το α είναι το συμπλήρωμα του α τόνος, τότε αυτό που ισχύει, αυτό που θα προσπαθήσουμε να δείξουμε, είναι ότι η πιθανότητα του συμπληρωματικού του α είναι ίση με 1 μείον την πιθανότητα του α. Πάμε λοιπόν να προσπαθήσουμε να δείξουμε αυτή την ισότητα. Να κάνω εδώ στην άκρη ένα διάγραμμα Venn. Ο δειγματικός χώρος ω και έστω ότι το ενδεχόμενο α είναι αυτό εδώ. Τότε το συμπληρωματικό του α είναι ένα ενδεχόμενο που περιέχει ως στοιχεία του ό,τι δεν περιέχει το α. Δηλαδή ό,τι είναι εκτός του α. Αυτό εδώ λοιπόν είναι το συμπληρωματικό του α. Ό,τι είναι μέσα στο ω και δεν είναι στο α γνωρίζουμε. Αυτό λοιπόν είναι ένα νέο ενδεχόμενο, το α τόνος. Αυτό που μπορούμε να παρατηρήσουμε είναι ότι τα δύο ενδεχόμενα, το κίτρινο και το γαλάζιο, είναι ξένα μεταξύ τους, αφού δεν υπάρχει η τομή τους. Άρα, σύμφωνα με τον απλό προσθετικό νόμο που αναφέραμε στην πρόταση 1 στο προηγούμενο βιντεάκι, μπορούμε να γράψουμε ότι η πιθανότητα της ένωσης αυτών των δύο ξένων ενδεχομένων είναι ίση με το άθροισμα των πιθανότητων τους. Αφού λοιπόν α και α τόνος ασυμβίβαστα μεταξύ τους, γράφω σε παρένθεση ότι η τομή του α και του α τόνος είναι το κενό σύνολο, από απλό προσθετικό νόμο έχω ότι η πιθανότητα της ένωσης του α με το α τόνος είναι ίση με το άθροισμα των πιθανότητων του α και του α τόνος. Όμως, αυτό που μπορούμε να παρατηρήσουμε είναι ότι το α μαζί με το α τόνος μας κάνουν το δειγματικό χώρο ω. Η ένωση του α με το α τόνος είναι το ω. Όμως, το α ένωση α τόνος είναι το ω. Άρα, στη θέση εδώ του α ένωση α τόνος μπορώ να βάλω το ω. Και έτσι να έχω ότι το π του α συν π του α τόνος, π του α συν π του α τόνος, είναι ίσο με το π του ω. Να θυμίσω όμως ότι το ω είναι το βέβαιο ενδεχόμενο και η πιθανότητα να πραγματοποιηθεί αυτό το ενδεχόμενο είναι 1. Σε αυτή την περίπτωση η πιθανότητα παίρνει τη μέγιστη τιμή της, αν θυμάστε. Η πιθανότητα του ω είναι 1. Άρα αυτό που αποδείξαμε είναι ότι το π του α συν π του α τόνος ίσον 1. Δηλαδή, να αφήσω το π του α τόνος μπροστά, να πάω το π του α στο δεύτερο μέλος, 1 μείον π του α. Ορίστε λοιπόν η ισότητα που θέλαμε να αποδείξουμε. Αυτό που μπορούμε να κρατήσουμε επίσης είναι και αυτό εδώ, κάτι καλύτερο. Να θυμόμαστε ότι το άθροισμα των πιθανότητων δύο συμπληρωματικών ενδεχομένων είναι 1.